Σήμερα έχω έναν εγκέφαλο από Peugeot 307 1600 κυβικά βενζίνης 2005-6 μοντέλο, τον εγκέφαλο Bosch ME745. Ο εγκέφαλος είναι κλειδωμένος, το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος. Πάμε να κάνουμε backup όλα τα αρχεία και να το ξεκλειδώσουμε. Πάμε πρώτα την EEPROM να διαβάσουμε, το οποίο αρχείο της είναι μικρό. Ωραία, θα το διαβάσει. Είναι μικρό αρχείο όπως ανέφερα, το διαβάζει πολύ γρήγορα και πάμε να το κάνουμε backup σε φάκελο αρχείο μέσα. Συνεχίζουμε, πάμε να κάνουμε backup και τους χάρτες. Οι χάρτες είναι, βλέπω, σε τσιπάκια ST10F275. Τα άλλαξαν τα τσιπάκια σε σχέση με τους παλιότερους Bosch που ήταν σε τσιπάκια οι χάρτες AM29F800 ή F400. Εδώ είναι οι χάρτες στο οποίο μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα, από αύξηση υποδύναμης, μείωση κατανάλωσης και ρήπων, σβήσιμο μόνιμο βλαβών και άλλα τέτοια πράγματα, αύξηση ή μείωση του LAD. Το κάνουμε και αυτό backup τώρα το αρχείο. Τον ίδιο Bosch εγκέφαλο ME745 συναντάμε σε αντίστοιχα Citroën C4 εκείνης της εποχής 2005, 6, 7, 8, 1600 κυβικά. Είναι ένας πολύ καλός εγκέφαλος. Πώς μπορούμε να καταλάβουμε σε αυτά ότι έχει κλειδώσει immobilizer σε αυτά τα αυτοκίνητα? Όταν δεν φέρνει σπινθήρα στα μπουζί, όταν θα συνδεθούμε στον εγκέφαλο κινητήρα στα live data δεδομένα, θα πατήσουμε στα live data δεδομένα τάση μπαταρίας. Εκεί πέρα, με αυτό το διακόπτη, θα πρέπει να μας εμφανίζει 12V τουλάχιστον τάση. Όταν είναι κλειδωμένος ο εγκέφαλος, εμφανίζει τάση μπαταρίας 0V. Οπότε εκεί βγάζουμε έξω τον εγκέφαλο και τον ξεκλειδώνει για να πάρει μπρος το αυτοκίνητο ξανά. Αυτό είναι μια από τις δοκιμές τις οποίες μπορούμε να κάνουμε αν είναι κλειδωμένος ο εγκέφαλος ή αν οφείλεται σε κάτι άλλο. Στα live data δεδομένα η τάση της μπαταρίας με αυτό το διακόπτη είναι 0, ενώ θα πρέπει να είναι 12V. Όταν είναι 0, ο εγκέφαλος είναι κλειδωμένος και το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος. Τώρα σε λίγο θα τον ξεκλειδώσουμε και θα κάνουμε δοκιμή στο backup και θα δείτε που θα έχει πλέον στα live data δεδομένα του κινητήρα θα γράφει τάση 12V αντί για 0. Αυτό το είδα πηγαίνοντας από κοντά στο Peugeot. Η BSI, η μονάδα άνεσης σε αυτά τα Peugeot στα live data δεδομένα είχε 12V, ενώ ο εγκέφαλος δεν είχε 12V. Συνδεόμαστε κανονικά στη διάγνωση, δεν έχει καμιά ασφάλεια καμένη, δεν έχει κανένα ρελέ χαλασμένο, ρελέ τροφοδοσίας και φυσικά δεν θα μας άφηνε να συνδεθούμε στη διάγνωση αν είχε τέτοιο θέμα. Αυτό μας δείχνει στη διάγνωση στα live data δεδομένα και μας γράφει 0V τάση είναι ότι επειδή είναι ο εγκέφαλος κλειδωμένος. Τώρα με το που το κάνουμε θα δει τάση και θα πάρει μπρος το αυτοκίνητο πλέον. Λίγο κάτι ακόμα θέλουμε για να κάνουμε backup αυτό το αρχείο και έπειτα να κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις για να ξεκλειδώσει ο εγκέφαλος και να πάρει μπρος σε αυτό το Peugeot 307. Έχουμε συναντήσει παλιότερα το ίδιο πάλι Bosch εγκέφαλο ME744 σε αυτά τα Peugeot 307. Αυτή είναι μια εξελιγμένη μορφή του ME744 407-45, ο οποίος τον πρωτοείδαμε στα μοντέλα 2005 και μετά. Έχει θύρες επικοινωνίας και Kappa-Line και CAN, αλλά μέσω της θύρας CAN έχει επικοινωνία στη διάγνωση OBD
και με την BSI. Εδώ είναι τα σειριακά του νούμερα 0261-208-558 του εγκεφάλου. Το hardware number, τα τελευταία 3 ψηφία με 4 συνήθως αλλάζουν ανάλογα με το εξάμηνο, κάνουν κάποιες μικροαλλαγές. Δεν είναι έντονες ή μεγάλες αυτές οι αλλαγές, μικροαλλαγές είναι. Δηλαδή αυτός ο εγκέφαλος μπορεί να δουλέψει με οποιοδήποτε hardware εκείνης της εποχής που ήταν 2005, 2006, 2007. Τώρα κοντεύει να το διαβάσει, να το κάνουμε backup και πάμε να κάνουμε τις κατάλληλες τροποποίησεις. Πολύ ωραία. Κάνουμε νωρίτερα backup και την EEPROM ST10 F275 bin. Εδώ είναι ο χάρτης για το 1600 κυβικά που σας έλεγα, ο σειριακός νούμερος 103-738-90-22. Εδώ είναι όλα τα αρχεία μέσα, τα δεδομένα και τα χαρακτηριστικά λειτουργίας του. Ωραία. Έτσι το έψαξα. 103 που ξεκινούσε και μας το έβγαλε εδώ τα σειριακά του νούμερα. Και εδώ είναι η EEPROM. Στην EEPROM υπάρχουν και τα κωδικά και η κωδική λειτουργίας, τα PIN και η κωδική λειτουργίας του Immobilizer. Και εδώ πέρα πάλι εξίσου κάποια hardware και software numbers. Πάμε να κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις για να το ξεκλειδώσουμε τώρα. Πάμε να γράψει εδώ. Ωραία. Συνεχίζουμε. Τον εγκέφαλο τότε τον έχουμε συνδεμένο στον πάγκο. Πάμε να το δούμε στη διάγνωση. Ωραία, πάμε να συνδεθούμε. Από ό,τι θυμόμαστε είναι το γνωστό το πρόγραμμα που κάνουμε επαλήθευση όλους τους εγκεφάλους Citroën Peugeot. Το status πριν, τώρα δεν προλαβαίνω να το βγάλω, δεν είχα χρόνο, βιαζόμουν. Όταν είναι ο εγκέφαλος κλειδωμένος σε αυτό το πρόγραμμα μας το γράφει EQ is locked. Και το το ξεκλειδώνουμε θα γράφει ότι EQ is not locked. Πάμε να το κάνουμε την επαλήθευσή μας. Πολύ ωραία, EQ not locked. Οπότε ο εγκέφαλος δεν είναι κλειδωμένος και είναι έτοιμος να κουμπώσει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος. Αυτό ήταν το ξεκλείδωμα για εγκέφαλο Boss Mi E745 στα Peugeot 307 και στα Citroën C4 και πάλι αντίστοιχα μοντέλα τη Citroën Peugeot που του φοράνε αυτόν τον εγκέφαλο. Κουμπώσαμε εγκέφαλο στο αυτοκίνητο που δεν έπαιρνε πριν, πάμε να πατήσουμε μίζα και να πάρει μπρος στο αυτοκίνητο. Πήρε μπρος. Αυτό ήταν ξεκλειδωμένος εγκέφαλος Mi E745.